Καλησπέρα σε όλους τους Έλληνες, Ελληνίδες, φιλέλληνες, φίλοι και φίλες, τηλεθεατές, ακροατές. Σήμερα θα κάνουμε ένα αφιερωματάκι στο μεγάλο εισαγωγικά, τέλος πάντων χωρίς εισαγωγικά, δημοσιογράφο Νίκο Χατζηνικολάου. Αυτό το τεράστιο έκρητο, ουσιαστικά αυτός είναι ο προστάρης της δημοσιογραφίας. Θα δείξουμε κάποια στοιχεία, κάποια βίντεο, συγκεκριμένα από την εκπομπή που είχε παρευρεθεί στην εκπομπή Ενικός, στον Ενικό, όπως λέγεται η εκπομπή, μια συνελληνίδα μας, και είχε δείξει τα στοιχεία όλα τη συνθήκη του Bretton Woods και τα παγκόσμια ταμεία. Αυτή την εκπομπή μας είχε πει ο ίδιος ότι θα δει τα στοιχεία, όπως και ο Πρωθυπουργός ο Αλέξης Τσίπρας, και θα απαντήσουν αν όντως ισχύουν. Γενικά θα μας απαντούσαν σχετικά με αυτό. Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε πόσο μεγάλοι είναι αυτοί οι δημοσιογράφοι που τους έχουμε στα κανάλια και τους βλέπουμε εδώ και πολλά χρόνια, και αν όντως λένε αλήθεια στον κόσμο και στους τηλεθεατές που τους βλέπουν. Λοιπόν, προχωράμε στο πρώτο βίντεο. Ελάτε, κυρία μου, το όνομά σας και το ερώτημα. Πραγματικογιάννη Μαρία, μέλουσα συνταξιούχος. Κύριε Πρωθυπουργέ, άκουσα προηγουμένως που είπατε ότι θα ματώσετε κι εσείς όπως ματώνει ο ελληνικός λαός και ότι θέλετε να πρωτοτυπήσετε. Χάρηκα πάρα πολύ που το άκουσα αυτό, γιατί εδώ είναι η ευκαιρία σας για να πρωτοτυπήσετε. Υπάρχουν τα καταπιστεύματα των Ελλήνων, τα οποία υπογράφονται οι ισολογισμοί από τον κύριο Παπούλια, τον Αλογοσκούφη, τον Βασιλάκη του 2007, και θα έχουμε και του 2011 από τον κύριο Βενιζέλο σε λίγο. Αυτά τα καταπιστεύματα λοιπόν λένε ότι η Ελλάδα έχει 3. Για ποιο λόγο θα πρέπει να πηγαίνουμε να κάνουμε διαπραγμάτευση ελεημοσύνης με τους διάφορους Ντάιζεμπλουμ και Μέρκελ και δεν ξέρω πώς λένε. Και σίγουρα, εφόσον είστε πρωθυπουργός της χώρας, γνωρίζετε για αυτά τα καταπιστεύματα και γνωρίζετε ότι αυτό είναι κληρονομικό δικαίωμα των Ελλήνων, όπως έχουν όλες οι χώρες, σε όλο τον κόσμο. Δεν έχει μόνο η Ελλάδα. Γνωρίζετε, εδώ σας έχω το ΦΕ, το οποίο είναι της εφημερίδας της κυβέρνησης με τον αριθμό 315, και εδώ μέσα η υπογραφή του κυρίου Παπούλια με τα ποσά, η υπογραφή του κυρίου Λογοσκούφη. Δεν έχω καταλάβει τίποτα. Δεν έχετε καταλάβει. Υπάρχουν κάποια αποθέματα. Πού υπάρχουν αυτά? Ο SDR είναι ένας αποθεματικός λογαριασμός, τον οποίο δημιούργησε το Ταμείο το 1969 στα πλαίσια της συμφωνίας Bretton Woods. Μελετήσει ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος ξέρει, η Μέρκελ το ξέρει και το ξέρει και όλος ο κόσμος. Εσπευμένα, λοιπόν. Σας φέρνω τα λεφτά. Το γνωρίζει όλος ο πλανήτης. Το γνωρίζει όλος ο πλανήτης. Αυτά είναι χρήματα τα οποία... Πάντως τα γνωρίζει όλος ο πλανήτης, αλλά κανείς μας εδώ. Να σας πω κάτι. Κανείς μας. Ο κύριος Βαρουφάκης προημερών στη Βουλή, στο βήμα της Βουλής... Και τι θέλετε να πείτε τώρα, ότι έχουμε 3 και καθόμαστε και μας δέρνουνε? Ακριβώς. Μην ξεχνάς ότι ο κοινός τόπος είναι πλατής. Μακρύς, πάντως οι συνέπειες μιας ρήξης. πολύ πλούσιος. Ακριβώς, όχι τώρα. Από πού προκύπτει? Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, μην ξεχνάς, Νίκο, ότι ανήκουμε σε αυτό από ουσιαστικά από το 44. Από το 44. Από πού προκύπτει? Από το 44. Από πού προκύπτει? Από το 44. Από εκεί προκύπτει, που έχω δώσει τα στοιχεία. Ο κύριος Βαρουφάκης ανέφερε στο βήμα της Βουλής ότι στο Bretton Woods είχε γίνει συμφωνία το 1945 από πάρα πολλά κράτη κατεστραμμένα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που έβαλε το κάθε κράτος ένα ποσό, που αυτά τα χρήματα... Αυτά δεν είναι του Σόρα, είναι άλλα. Όχι, δεν μιλάω Να τα προσθέσουμε δηλαδή στου Σόρα. Δεν μιλάω για τον κύριο. Όταν έχουμε υπογραφές του Παπούλια και του Αλογοσκούφη... Τι υπογράφει ο Παπούλιας? Ο κύριος Τσίπρας... Και ο Παπούλιας που ήταν πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν ήξερε ότι υπάρχουν τα 3? Μα πώς δεν τα ξέρουν? Και γιατί δεν τα χρησιμοποιούν? Γιατί δεν τα χρησιμοποιούν? Γιατί η Ελλάδα είναι χώρα προς πώληση. Γι' αυτό. Και το ξέρετε πολύ καλά. Όχι, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Ελάτε.
Επειδή δεν ήταν σίγουρο αν θα μπορούσαμε να καταβάλουμε και τη δόση των 750 εκατομμυρίων στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και να καταφέρουμε στο τέλος του μήνα να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις, ήμασταν αμφιταλαντευόμενοι για το αν θα το κάνουμε. Δεν έχει και στις μέρες μας πως 750 εκατομμύρια ήταν κάπου ξεχασμένα λεφτά. Δεν ξεχνάς, αδερφέ, όταν η πείνα σου είναι μεγάλη, δεν έχεις να πληρώσεις μισθούς, συντάξεις. 750 εκατομμύρια δεν τα ξεχνάς. Λέγαμε, κυρίες και κύριοι, στην αρχή του ρεπορτάζ ότι ο Γιάννης Τουρνάρας εντόπισε χρήματα σε έναν λογαριασμό εκτάκτων αναγκών, από τον οποίο πληρώθηκε χτες το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Θα πάμε στον Δημήτρη Σουλτογιάννη και πάλι στη Νέα Υόρκη, γιατί φαίνεται, Δημήτρη, πως τα παιδιά του Ταμείου πριν πεινάσουν μαγειρεύουν και βρήκαν μία λύση για να μην υπάρξει κίνδυνος να μην πληρωθούν στο μέλλον. Λοιπόν, σύμφωνα με τις τελευταίες πληροφορίες, Μάρα, εδώ και κάποια 24ωρα είχε ενεργοποιηθεί ένας ειδικός μηχανισμός του Ταμείου, ο SDR, που μοναδικό σκοπό έχει, Μάρα, την εξασφάλιση της πληρωμής των ελληνικών δόσεων στην ώρα τους. Ο SDR είναι ένας αποθεματικός λογαριασμός, τον οποίο δημιούργησε το Ταμείο το 1969 στα πλαίσια της συμφωνίας Bretton Woods. Ο SDR είναι ένας αποθεματικός λογαριασμός, τον οποίο δημιούργησε το Ταμείο το 1969 στα πλαίσια της συμφωνίας Bretton Woods. Ο SDR είναι ένας αποθεματικός λογαριασμός, τον οποίο δημιούργησε το Ταμείο το 1969 στα πλαίσια της συμφωνίας Bretton Woods, έτσι ώστε να ενισχύσει τα αποθεματικά της εκάστοτε χώρας. Αυτά τα καταπιστεύματα, λοιπόν, λένε ότι η Ελλάδα έχει 3. Για ποιο λόγο θα πρέπει να πηγαίνουμε να κάνουμε διαπραγμάτευση ελεημοσύνης με τους διάφορους Ντάιζεμπλουμ και Μέρκελ και δεν ξέρω πώς λένε. Και σίγουρα, εφόσον είστε πρωθυπουργός της χώρας, γνωρίζετε για αυτά τα καταπιστεύματα και γνωρίζετε ότι αυτό είναι κληρονομικό δικαίωμα των Ελλήνων, όπως έχουν όλες οι χώρες, σε όλο τον κόσμο. Δεν έχει μόνο η Ελλάδα. Ξεχνάς ότι ο κοινός τόπος είναι πλατής, μακρύς και πολύ πλούσιος. Και ως διαμαγείας βρέθηκαν χρήματα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για να αποπληρωθεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τον ειδικό λογαριασμό από τον οποίο πληρώσαμε το δούνου του. Τον βρήκε ο Στουρνάρας ή μας τον σφύριξε ο αντιπρόσωπός μας από το δούνου του? Άρα Στουρνάρη. Σας απάντησα. Ελάτε, κυρία μου, το όνομά σας και το ερώτημα. Γραμματικογιάννη Μαρία, Λοιπόν, μέλους. προχωράμε τώρα. Αφού είδαμε πριν ότι ο Χάρης Νικολάου δεν ήξερε, λοιπόν, θα δούμε τώρα από πού πλήρωσε ο Στουρνάρας τα χρήματα στο Βερλανιντάφ. Και το ΦΕΚ 315 μας είπαν ότι είναι παλιό ο Αλέξης. Θα το δούμε και στο επόμενο βίντεο. Βλέπουμε τώρα εδώ, 28 Δεκεμβρίου 2015, αριθμός πρωτοκόλλου 2163, αναρτία στο διαδίκτυο πρόγραμμα Διάβγεια, νόμος 3861-2010. Λοιπόν, θέμα καταγραφή ειδικών τραπεζικών δικαιωμάτων SDR του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Απόφαση ο αναπληρωτής Υπουργός Οικονομικών, έχοντας υπόψη τις διατάξεις του ΑΝΙ 766-1945 ΦΕΚ Α315, να το παλιό το ΦΕΚ, βλέπουμε 1945, ΦΕΚ Α315, το παλιό που έλεγε ο Αλέξης. Λοιπόν, περί κυρώσεως της Bretton Woods υπογραφής της τελικής πράξης και εξοδοτήσεως προς υπογραφή των σχετικών συμφωνιών. Λοιπόν, αυτό είναι από το site του Αρχείου που τα μου βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, θα δούμε και ένα βιντεάκι εδώ πέρα τώρα. Το όνομά σας και το ερώτημα. Γραμματικογιάννη Μαρία, μέλους σας. Είναι το ίδιο το βίντεο. Κύριε... Εδώ λέει, το προχωρήσουμε λίγο. Εδώ έχει κάνει την ερώτηση. Φέρνω τα λεφτά. Το γνωρίζει όλος ο Σας φέρνω τα λεφτά. Το γνωρίζει όλος ο πλανήτης. Αυτά είναι χρήματα τα οποία... Πάντως τα γνωρίζει όλος ο πλανήτης, αλλά κανείς μας εδώ. Να σας πω κάτι. Κανείς μας. Ο κύριος Βαρουφάκης προημερών στη Βουλή, στο βήμα της Και Βουλής... τι θέλετε να πείτε τώρα, ότι έχουμε 3 και καθόμαστε και μας δέρνουν? Ακριβώς, όχι Πώς, τώρα. από πού προκύπτει? Από εκεί προκύπτει, που έχω δώσει τα στοιχεία. Ο κύριος Βαρουφάκης ανέφερε στο βήμα της Βουλής
ότι στο Bretton Woods είχε γίνει συμφωνία το 1945 από πάρα πολλά κράτη κατεστραμμένα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που έβαλε το κάθε κράτος ένα ποσό, που αυτά τα χρήματα... Αυτά δεν είναι του ΣΟΡΑ, είναι άλλα. Όχι, δεν μιλάω. Να τα προσθέσουμε δηλαδή στου ΣΟΡΑ. Δεν μιλάω για το κύριο. Μα όταν έχουμε υπογραφές του Παπούλια και του Αλογοσκούφη... Τι υπογράφει ο Παπούλιας? Ο κύριος Τσίπρας... Και ο Παπούλιας που ήταν πρόεδρος της Δημοκρατίας δεν ήξερε ότι υπάρχουν τα 3. Μα πώς δεν τα ξέρει? Και γιατί δεν τα χρησιμοποιούν? Γιατί δεν τα χρησιμοποιούν? Γιατί η Ελλάδα είναι χώρα προς πώληση. Γι' αυτό. Και το ξέρετε πολύ καλά. Όχι, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Έλα, τώρα αυτά. Θα είναι ο δικός μας συμβιβασμός, οι δικές μας υποχωρήσεις, στο βαθμό που θα υπάρχει συμφωνία. Μάλιστα. Όχι αν δεν υπάρχει. Είναι σαφές. Έλα. Θα πάρετε όταν τα μελετήσει ο Πρωθυπουργός, θα δεσμευτεί να δει αν υπάρχουν αυτά τα 3. Απλά να σας πω ότι αυτό που μου δώσατε είναι ένα φέκ του 1945. Αν υπάρχουν αυτά τα 3, να σταματήσετε τη διαπραγμάτευση αμέσως και να δανείσουμε και λίγα στις υπόλοιπες χώρες. Ελάτε παρακάτω. Λοιπόν, το 1945 είπε αυτό που είδαμε πριν εδώ πέρα, στο ΒΕΚ. Λοιπόν, θα δούμε τώρα τι λέει ο Γιάννης ο Βαρουφάκης, ο Υπουργός Οικονομικών, εδώ στο συνομιλία στο Παρέσι, συνέντευξη Βαρουφάκης ΑΠΕΝ. Για να δούμε τι λέει. Στο πλαίσιο των συζητήσεων που γίνονται, αυτός ο όρος Τρόικα εμφανίστηκε μετά το 2010, διότι νωρίτερα, αν έλεγε κανείς Τρόικα, δεν ήξερε τι πράγμα μιλάμε. Γιατί όλοι είμαστε κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, είναι η δική μας Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είμαστε βεβαίως ως Ελλάδα και κράτος μέλος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και ήδη από τον πρώτο Βούτς του 2004 και μετά η Ελλάδα ήταν και μεταξύ των ιδρυτικών μελών. Λειτουργούμε λοιπόν ως ενθουσιώδεις συμμετέχοντες στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και σε κάθε άλλο ευρωπαϊκό θεσμό. Αυτή λοιπόν η λέξη, ο όρος Τρόικα, από την ελληνική προοπτική, ενδεχομένως και προοπτική Ιρλανδών ή Πορτογάλων, επιτρέψτε μου να σας εξηγήσω τι σημαίνει. Είναι λοιπόν ένας τεχνοκρατικός όρος, στο πλαίσιο του οποίου αυτοί οι εκπρόσωποι από αυτούς τους θεσμούς έρχονται στην χώρα μας για να κάνουν την εποπτεία της εφαρμογής αυτού του συγκεκριμένου προγράμματος με τη συγκεκριμένη φιλοσοφία. Εμείς λοιπόν και η κυβέρνησή μας εξελέγει, όπως είπα, για να βάλει ένα τέρμα σε αυτήν Λοιπόν, ακούσαμε και εδώ τον Βαρουφάκη να λέει ότι είμαστε ιδρυτικά μέλη της Παγκόσμιας Τράπεζας για το ΒΕΛΤΑ-ΝΙΤΑΦ. Λοιπόν, βλέπουμε τώρα εδώ πέρα. ΦΕΚ 315-1945, επικύρωση Bretton Woods. Ίδρυση ΒΕΛΤΑ-ΝΙΤΑΦ, Παγκόσμιας Τράπεζας. BIS, συμμετοχή της Ελλάδος. Λοιπόν, η Ελλάδα έγινε μέλος των 5 θεσμικών οργάνων που αποτελούν τον όμιλο της Παγκόσμιας Τράπεζας το Δεκέμβριο του 1945. Ήταν από τις πρώτες χώρες για να πάρει ένα δάνειο για να βοηθήσει στην ανοικοδόμηση της οικονομίας μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Σήμερα η Ελλάδα είναι μέλος των 5 θεσμικών οργάνων που αποτελούν τον όμιλο της Παγκόσμιας Τράπεζας. Ο όμιλος της Παγκόσμιας Τράπεζας χρηματοδοτεί έργα, σχεδιάζει πολιτικές και παραδίδει προγράμματα για την εξάλληψη της φτώχειας στον αναπτυσσόμενο κόσμο. Αυτή εδώ είναι στο σελίδα της World Bank, Παγκόσμιας Τράπεζας. Βλέπουμε εδώ τη συνθήκη, το site εδώ της Παγκόσμιας Τράπεζας, December 1945. Βλέπουμε εδώ πέρα, World Bank Group. Λοιπόν, θα δούμε και πάλι ένα βιντεάκι τώρα εδώ πέρα. Representatives of 28 countries, with Lord Halifax signing for the United Kingdom, meet in the conference room of Washington's State Department for the signing of the Bretton Woods Monetary Agreement. Authorized by President Truman to sign for the United States was Secretary of the Treasury, Mr. Vinson. Theoretically, Bretton Woods is an international pool of the goodwill of nations subscribing to the agreement. Summing up the importance of Bretton Woods, Mr. Vinson says, "We can be thankful that the history that we are now making is not another chapter in the almost endless chronicle of war and strife. Ours is a mission of peace, not just lip service to the ideals of peace,
but action, concrete action, designed to establish the economic foundations of peace on the bedrock of genuine international cooperation. Λοιπόν, είδαμε και αυτό το βιντεάκι. Βλέπουμε από κάτω και την BIS, Τράπεζα Διεθνών Δεκανονισμών. Εδώ είναι το ΦΕΚ 315, επικύρωσε Bretton Woods. Ο Γεώργιος Βίτο, βασιλεύς των Ελλήνων, το βλέπουμε εδώ. Έχει τις άλλες χώρες εδώ διπλά, Αυστραλία, Βέλγιο. Λοιπόν, εδώ είναι και συμμετοχή με τα χρήματα. Εδώ είναι όλες οι χώρες, βλέπουμε εδώ πέρα. Ελλάς, λοιπόν εδώ, Ελλάς, 40 εκατομμύρια βάλαμε τότε. Για την ίδρυση της Παγκόσμιας Τράπεζας, βλέπουμε 40 εκατομμύρια εδώ πέρα, βλέπουμε. Που τα βρήκαμε τα 45-40 εκατομμύρια δολάρια τώρα, αυτό είναι άλλο. Άλλη ιστορία αυτό. Λοιπόν, Επιτροπή, λοιπόν, μέσα. Διαδέσμευση με Συνολικό Ταμείο, Διεθνής Τράπεζα Ανοικοδόμησης και Αναπτύξεως. Ίδρυση Δέλτα Νιτάφ, όλο το ΦΕΚ εδώ πέρα βλέπουμε. Έχουμε τα πάντα μέσα εδώ στα γραφεία μας, της Ελλήνων Συνέλευσης. Ίδρυση Ανασυγκροτήσεως και Αναπτύξεως, Παγκόσμια Τράπεζα, βλέπουμε. Λοιπόν, βλέπουμε και τώρα εδώ μέλος της Κεντρικής Τράπεζας, είναι η Κεντρική Τράπεζα στις Νομισματικές Αρχές. Όλα τα κράτη εδώ πέρα βλέπουμε, όλες τις χώρες, Αλγερία, Αργεντινή, Αυστραλία, Αυστρία, Βέλγιο, όλα εδώ πέρα. Εδώ βλέπουμε, έχουν βάλει τα σκόπια, βλέπουμε εδώ, Μακεδονίας, όπως το βλέπουμε εδώ. Πού εδώ, Μακεδονία. Λοιπόν, αυτό είναι. Λοιπόν, συνεχίσουμε τώρα. Άλλο ένα βιντεάκι να δούμε τώρα εδώ πέρα. Ο Ανδρέας Παπανδρέου βλέπουμε αριστερά. Στα νιάτα του. Βαρβαρέσος, διοικητής Τράπεζας Ελλάδος. Και ο Αθανάσιος Μπαρώνης, Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Οικονομικών. Όλα τα στοιχεία, τα ντοκουμέντα έχουμε, φωτογραφίες, τα πάντα. Ο Αλέξανδρος Αργυρόπουλος, Διευθυντής του Εμπορικού και Οικονομικού Τμήματος του Υπουργείου των Εξωτερικών. Δεν εννοώ τους τρεις θεσμούς στους οποίους ανήκει η Ελλάδα. Στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, στο οποίο ανήκουμε από το Bretton Woods, στο οποίο ανήκουμε από το Bretton Woods, στο οποίο ανήκουμε από το Bretton Woods. Of the Bretton Woods conference that actually gave birth to the IMF. Ακόμα και η Κριστίν βλέπουμε εδώ πέρα, το είπε, η ίδια. Δηλαδή, τι άλλο να πούμε. Λοιπόν, τώρα το θέμα είναι ότι ο Νικολάκης γιατί δεν λέει την αλήθεια, έτσι. Πρέπει να δούμε και αυτό τώρα. Γιατί δεν λέει ο Νικολάκης την αλήθεια, ο Χατζη Νικολάου. Ενώ όλοι το ξέρουν. Τώρα αυτή τη στιγμή, δηλαδή, τόσα χρόνια από τότε που μας έβγαλε το μυστικό
Αρτέμις Ώρας και την Παγκόσμια Ταμεία. Το θέμα είναι ο Νικολάκης, ο μεγαλοδημοσιογράφος, γιατί δεν το λέει. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τώρα τι γίνεται εδώ πέρα. Εδώ βλέπουμε κάποια χρέη. Βλέπουμε εδώ κάποια χρέη από ΜΜΕ για το Μπόμπολα, πόσα χρωστάνε δάνεια κτλ. Και αν κατεβούμε λίγο πιο κάτω, λοιπόν, να το βλέπουμε εδώ τις επιχειρηματικές μεθόδους των μετόχων του Real Group και τη διηνή θέση στην οποία βρίσκεται σήμερα ο όμιλος του Χατζηνικολάου Χουρή αποκάλυψε το περίφημο πόρισμα της εξεταστικής για τα δάνεια στα ΜΜΕ. Πιο ειδικά το πόρισμα των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ αναφέρει ότι το Real Group ξεκίνησε με μετοχικό κεφάλαιο μόλις 60.000 ευρώ και τα υπόλοιπα ήταν ξένα κεφάλαια, δηλαδή κατεξοχήν δάνεια. Έτσι έφτασε σήμερα το Real Group να χρωστάει στο δημόσιο και στους ασφαλιστικούς οργανισμούς περί τα 6 εκατομμύρια ευρώ, όπως αναφέρει το ιστορικό πόρισμα. Προφανώς αυτά τα συμπεράσματα και πληροφορίες για τη σημερινή κατάσταση στο Real Group είχε στα υπόψη του δημοσιογράφος Γιώργος Παπαχρήστος, όταν έγραφε το αποκλειστικό άρθρο που ακολουθεί στα νέα. Και ενώ αναγγέλθηκε και επίσημα το λουκέτο στα μέσα του ΔΟΛ, ο Γιώργος Παπαχρήστος στη στήλη του στα νέα αφήνει αιχμές για διαφορετική μεταχείριση του ΜΜΕ, στοχοποιώντας τον Νίκο Χατζηνικολάου. Συγκεκριμένα, ο ορθογράφος εφημερίδας στα νέα, αναφερόμενος σε χρέη του Real Group, γράφει με το γνωστό ειρωνικό περιπεκτικό τρόπο του, στο στίγμα. Και να πεις ότι η κρίση έχει πλήξει μόνο τον ΔΟΛ. Όχι, δυστυχώς. Γύρω εξελίσσονται κρυφά δράματα, τα δικά μας. Απλώς απολαμβάνουν μια δημοσιότητα. Άλλοι καταφέρνουν να τα κουκουλώνουν. Να, ας πούμε, με αληθινή θλίψη πληροφορήθηκα χθες ότι στο σταθμό του Χατζηνικολάου έφτασε τις προάλλες σε ένα κατασχετήριο για οφειλές προς το δημόσιο, ύψους 5.167.000 ευρώ. Και ότι προχθές μια ομάδα φωτογράφων που τροφοδοτούσαν με φωτογραφικό υλικό και ιδιαιτέρως επιτυχημένα έντυπά του, κατέφτασαν στα γραφεία της εφημερίδας του. Δημιούργησαν ολόκληρο επεισόδιο, διότι τους οφείλει ένα ποσό της τάξης των 15.000 ευρώ και αποχώρησαν αφού τους δόθηκαν κάποια χρήματα. Υποσχέθηκαν όμως στους υπεύθυνους της εφημερίδας να επανέλθουν την προσεχή εβδομάδα, ακολουθόμενοι από κάμερες καναλιών αν δεν εξοπλιστούν. Επίσης, εντός των τυχών, διάφοροι άθλοι τύποι διακινούν mouth to mouth ότι υπάρχουν κάτι επιταγές της κύρας τρίτων που έχουν σκάσει και άλλες που αναμένεται να σκάσουν. Ένα δράμα δηλαδή. Κρίμα, στενοχωριέμαι αφάνταστα για τα προβλήματα του ανθρώπου. Προβλήματα που συμπίπτουν με το νέο εγχείρημα στη καριέρα του. Αυτή τη φορά θα λέει ειδήσεις με δάνεια 170 εκατομμύρια ευρώ αντένα. Φαντάζομαι μέχρι να πραγματοποιηθεί ο νέος διαγωνισμός για τις τηλεοπτικές άδειες και υπό την αίρεση του ότι ο αντένα θα πάρει άδεια. Επειδή λοιπόν τα ΔΣ των τραπεζών δεν θα ρισκάρουν να βρεθούν εκ νέου σε περιπτώσεις σαν του ΔΟΛ, οφείλουν να δράσουν γρήγορα, ειδικά κάτω από τις σημερινές συνθήκες που βρισκόμαστε και με την δεύτερη αξιολόγηση να εισέρχεται τα χαρταγράφη τα νερά. Λοιπόν, αυτό είναι το. Βλέπουμε εδώ έχει πρόβλημα ο Νικολάκης, μεγάλο, το Real Group. Λοιπόν, πάμε να δούμε και ένα. Εδώ τι λέει Εδώ κάνει δηλώσεις ο Νικολάκης. Για να δούμε. Το δικό μου μαγαζί, που είναι ένα μεγάλο μαγαζί, ένα μαγαζί που κάνει 30-35 εκατομμύρια τζίρο έκανε παλαιότερα, δεν θα έκλεινε ραντεβού σε κανέναν, με κανέναν έναντι ανταλλάγματος μιας καταχώρησης ή μιας διαφήμισης. Δεν το Νικολάκη πώς τα λέει. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ πέρα τώρα, για να δούμε. Νικολάκης. Κάτι χρέη βλέπουμε ένα Νικολάκη εδώ πέρα. Τι είναι αυτά. Βλέπουμε εδώ. Πάμε λίγο πιο πίσω εδώ. Λοιπόν, αριστερά. Ένα μαγαζί λοιπόν που έχει 9,5 εκατομμύρια ευρώ χρέη. Ποιο μαγαζί είναι αυτό. Real Media αριστερά βλέπουμε μέσα μαζικής ενημέρωσης, ανώνυμη διεύθυνση Κηφισίας Μαρούση. Λοιπόν, από κάτω, ραδιοτηλεοπτικές επιχειρήσεις, αληθινό ραδιόφωνο, ανώνυμη εταιρεία. Λεωφόρος Κηφισίας, εδώ. Από κάτω, Real Press, εκδοτική ανώνυμη εταιρεία. Λοιπόν, και βλέπουμε τώρα δεξιά, βασική οφειλή, ΔΟΗ, 2,5 εκατομμύρια το ένα. 3.300 το άλλο. 370 από κάτω χιλιάδες το Real Press. Λοιπόν, συνυπρατώμενα δημοσίου. 1.200 πάνω. 1.100 από κάτω. 177 από εδώ. Σύνολο. 3.730 η πρώτη εταιρεία. 4.480 η δεύτερη. Γύρω στα 500 η τρίτη. Στον ΕΦΚΑ 719.
χιλιάρικα. Τώρα μιλάμε αυτά, τώρα εσείς που τα βλέπετε, τηλεφερατές. Αυτό είναι το μαγαζάκι του Νικολάκη. Λοιπόν, εσείς τι πόρισμα βγάζετε, τι συμπέρασμα βγάζετε, δηλαδή με όλα αυτά που χρωστάει αυτός ο άνθρωπος, που εσάς τώρα σας κάνουν μια κατάσχεση ενός σπιτιού, οτιδήποτε δηλαδή για 500 ευρώ, 1000 ευρώ, τα πάντα, το Νικολάκης βλέπουμε εδώ πέρα χρωστάει 9,5 εκατομμύρια ευρώ. Στο δημόσιο είναι αυτά όλα, βλέπουμε έτσι, ΔΟΗ, ΕΦΚΑ κτλ. Για να δούμε, τι μας είπε πάλι, για να δούμε λίγο. Το δικό μου μαγαζί που είναι ένα μεγάλο μαγαζί, ένα μαγαζί που κάνει 30-35 εκατομμύρια τζίρο έκανε παλαιότερα, δεν θα έκλεινε ραντεβού σε κανέναν, με κανέναν έναντι ανταλλάγματος μιας καταχώρησης ή μιας διαφήμισης. Ρε το Νικολάκη. Ωραίος ο Νικολάκης. Σαν να τα βλέπουν οι τηλεφερατές εδώ. Λοιπόν, να δούμε. Ο άλλος ο φίλος του μεγάλου δημοσιογράφος. Τι λέει ο άλλος ο δημοσιογράφος, ο μεγάλος εδώ. Για να δούμε κι αυτός. Γιατί είναι μεγάλο δημοσιογράφο όλοι αυτοί. Για να δούμε. Θα πω βεβαίως ότι όπως όλοι εμείς οι δημοσιογράφοι κάναμε θέματα τόσο καιρό, μας τα σέρβεραν τα υπουργεία για να μιλάμε ανοιχτά και λέγαμε το επίδομα τυφλότητας, τα επιδόματα για τους πεθαμένους που κάποιοι έπαιρναν ενώ συνταξιούχους που είχαν πεθάνει κλπ. Έχουμε και εδώ μια τέτοια περίπτωση που αφορά εμάς και αφορά το ταμείο μας και αφορά αυτό το ταμείο το οποίο πληρώνουμε και το οποίο τελικά δίνει λεφτά με έναν τρόπο ο οποίος είναι περίεργο. Θα πω βεβαίως ότι όπως όλοι εμείς οι δημοσιογράφοι κάναμε θέματα τόσο καιρό, μας τα σέρβεραν τα υπουργεία. Σας σέρβεραν τα υπουργεία, Νικολάκη. Νικολάκης κι αυτός. Λοιπόν, αυτοί είναι δύο μεγαλοδημοσιογράφοι, έτσι. Μην ξεχνιόμαστε. Ο Έκλειτος ο ένας, ο άλλος ο... Λοιπόν. Για να δούμε το Παγκόσμιο Ταμείο. Συνεχίσουμε με το Παγκόσμιο Ταμείο. Για να δούμε. Να ακούσουμε για κάποιους που μιλάνε ανιδιοτελώς που δεν έχουν θέμα. Θέλω να μου πεις γενικά πώς τα βλέπεις τα πράγματα αυτή την εποχή στην Ελλάδα. Άμα ανοίξω το στόμα μου, νομίζω θα μας κλείσουν αυτή τη στιγμή, θα μας κόψουν στον αέρα. Δηλαδή, σε ενοχλούν καταστάσεις. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε σε μια σπηλιά, δεν μας έχει δείξει κάποιος το φως. Κάποιοι έχουν δει το φως έξω από τη σπηλιά. Πιστεύω ότι αυτή η χώρα, η ωραιότερη χώρα στον κόσμο, ότι είναι ένα μαγαζί που έχει πουληθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και κάποιοι το ξέρουν, και είμαστε οι φούλοι που μαζεύουμε το χρυσό για να πάει σε κάποιους ανθρώπους. Αυτό ξέρω. Ναι. Όλοι που. Νέα Δημοκρατία, Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ και όλα τα άλλα, για μένα είναι όλοι οι ίδιοι, απλά αλλάζουν θέσεις. Είναι μια δουλειά που από μικρή ο πατέρας σου έχει πει: κάνε αυτή τη δουλειά, να λες ψέματα στον κόσμο και για 4 χρόνια να πάρεις λεφτά. Ο κόσμος ταλαιπωρείται. Ο κόσμος ταλαιπωρείται πάρα πολύ. Στα μαγαζιά έρχονται έτσι με την ίδια λαχτάρα και οικονομική. Γίνεται αυτό. Πενθήμερα είχαμε εξαήμερα και γίνανε δίμερα. Για όλους. Για όλους. Δηλαδή σε άλλες δουλειές κλείνουν συνέχεια. Γιατί αυτό το πράγμα. Ξέρουμε ότι υπάρχουν λεφτά. Η Ελλάδα έχει λεφτά. Σε παγκόσμια κατεμπιστώνα δεν έχει λεφτά και δεν κάνει τίποτα κανείς. Είμαστε συνέχεια στο χρέος. Η πολιτική κατάσταση του τόπου πιστεύεις ότι ευθύνεται και όχι έτσι. Είμαστε σε ένα μάτριξ, φίλε. Είμαστε σε ένα μάτριξ. Τον Πούτιν τον είδες, φίλε. Ναι, το είδα και το κατάλαβα ότι ήρθε από την κίνηση. Από την κίνηση που είχε. Ναι. Πιστεύεις ότι θα κάνει κάτι. Παιδιά, είναι όλα αυτά που μας λένε είναι τελειωμένα όλα από πριν. Απλά είναι το τρόπο θα το παίξουν. Είναι όλα κανονισμένα. Για τα επόμενα 50 χρόνια. Για τα επόμενα 50. Βέβαια, ποιος θα βγει σε 4 χρόνια, ποιος θα βγει, τα ξέρουν όλα εκεί. Μάλιστα, ας φύγουμε με τα πολιτικά πράγματα. Πάντως έχεις και εσύ, όχι, γιατί να πεις. Και εσύ κάθε φορά που ακούς τον εθνικό ύμνο, βλέπεις ή μια εθνική ομάδα ποδοσφαίρου. Αλλά δεν θέλω να είμαι Ολυμπιακός και Παναθηναϊκός και ΑΕΚ. Πρέπει να είμαστε όλοι εθνική Ελλάδος. Έχουμε 1000 θρησκείες που λένε για αγάπη. Έχουμε πάρα πολλές θρησκείες. Πόσες θρησκείες έχουμε, 1000, 2000. Ναι, άπειρες. Όλοι λένε για αγάπη και γίνεται πόλεμο συνέχεια τόσα χρόνια. Για ποια αγάπη λέτε. Δεν πρέπει όλοι να είμαστε μια θρησκεία. 15 θεούς έχουμε. Δηλαδή τι λέει ο άλλος ο Θεός. Σκότωσε τον άλλον. Αγάπησε τον λέει και μην κάνεις κακό, μην κάνεις αυτό. Άρα και εσύ υιοθετείς την άποψη ότι με την αγάπη σε αυτές τις δύσκολες εποχές. Πρέπει να γίνουν μια γροθιά και δεν μας αφήνουν. Μας έχουν βάλει σε διαφορετικά τέτοια και δεν μας αφήνουν να γίνουν γροθιά να τους διώξουμε όλους. Μας έχουν φορήσει σε χρώματα. Λοιπόν, τα είπε όλα ο Διονύσης, έβγε του. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε τώρα με ένα μήνυμα του Αρτέμις Σόρα στο
Νικολάκη, τον μεγάλο δημοσιογράφο, για να δούμε. Όλα, ό,τι είναι δικό μου, ό,τι είναι δικό σας ή δικό τους, δεν το θέλω και δεν μου ανήκει. Και να σας εξηγήσω και κάτι. Δεν έχουν και τίποτα δικό τους. Έχουν τα πάντα τα δικά μου, τα οποία τα καπηλεύονται και κατατονοκούν με τεράστιο άδικο που μου τα προσφέρουν και με δυναστεύουν. Και τώρα τελειώσαν όλα αυτά. Αγαπητέ μου τον Χατζηνικολάου, δεν χρειάζεται να είσαι πανέξυπνος ή να έχεις καμία ιδιαίτερη ευφυΐα για να δεις την τεράστια αλήθεια που συμβαίνει αρκετά χρόνια στο περιβάλλον της Ελλάδας. Τόσο το πολιτικό, όσο και το οικονομικό, αλλά και όλο το διανοητικό θα έλεγα. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται πάρα πολύ μυαλό για να βγάλεις τα τεράστια στοιχεία. Είχες ευκαιρία μεγάλη στην εκπομπή σου. Ένας συνέλληνας και άλλοι συνελληνίδες, μια συνελληνίδα, να σου δείξει τα παγκόσμια δάνεια. Σαφώς όμως, όχι δεν τα δέχτηκες, μα γιατί έχεις δικαίωμα να τα δεχτείς, ή θέλω και δεν θέλω. Δηλαδή εδώ πέρα κάνει ο καθένας ό,τι θέλει ή ό,τι πρέπει. Βγάζει ό,τι γουστάρει ή ό,τι είναι αλήθεια. Τότε δεν έχουμε δημοσιογραφία. Έχουμε μια καθεστωτική δικτατορία, την οποία εσύ μας τη λέτε ενημέρωση. Αυτό δεν είναι ενημέρωση που κάνανε, το γνωρίζεις. Δεν θα πω ότι είσαι έγκριτος δημοσιογράφος, γιατί δεν είσαι. Είσαι όμως ένας δημοσιογράφος, που σημαίνει να γράφεις στο Δήμο ό,τι συμβαίνει στο Δήμο. Αφού βλέπεις, Βρενίκο, τι συμβαίνει στο Δήμο. Θα μου πεις τώρα, καλά ρε Σόνα, δεν καταλαβαίνεις που βρισκόμαστε. Χρωστά 28-29 εκατομμύρια. Αναφέρεται ότι χρωστάς 28-29. Χρωστάς και τις Μιχαλούς, χρωστάς χάρες, χρωστάς πολλά πράγματα που έχεις κάνει. Και όχι μόνο εσύ, όλοι. Άρα, και εγώ να ήμουν στη θέση σου, με τόσα σκαλώματα και σκαλοπάτια και τόσα καρκινώματα που είχα πάνω μου, αν είχα πάνω μου όπως έχεις εσύ, τα ίδια θα έλεγα, δεν θα έλεγα κάτι άλλο. Άρα δεν σε αδικώ απ' τη μία. Δεν σε αδικώ για τη στάση σου. Αλλά κάνεις μεγάλη αδικία σε μένα, στον ελληνικό λαό. Κάνεις σε όλους τους συνέλληνες. Το χειρότερο που κάνεις είναι σε όλη αυτή τη στάση που κρατάς αναμονή και που κάνεις σιγά σιγά τέτοια πράγματα ιδιαίτερα με τόσο πολλή αδικία. Ενώ γνωρίζεις ότι αν μιλήσεις με τα πραγματικά στοιχεία τα οποία είναι παντού στο διαδίκτυο, αλλά και στα γραφεία μας, αλλά και στην κεντρική μου ομάδα, θα πάρεις με όλη μας το σεβασμό όλα τα στοιχεία, τα πάντα, και βγάλτα στον αέρα να τα μάθει ο κόσμος. Γιατί η συχνότητα είναι να μάθει ο κόσμος την αλήθεια και το τι συμβαίνει. Γιατί κρύβεται όλο αυτό το καρκίνο, αφού θα σας φάει. Θα κοιτώσεις εσύ, Νίκο, με τόσα χρέη που έχεις. Από πού θα κοιτώσεις? Άντε και πήρες λίγο χάρη από την ιδιωτική εταιρεία, την εφορία, που είναι ανεξάρτητη αρχή, και που τα χρήματα του ελληνικού λαού πηγαίνουν σε ένα δυνάστη, σε μια ανεξάρτητη αρχή φάντασμα. Και δεν βγάλεις ένα δημοσίευμα για αυτή την ανεξάρτητη αρχή, δεν είναι. Για ένα δυνάστη που είναι μέσα μας, ένα καρκίνο που το παίζει φάντασμα, που θα το λιώσω στο τέλος και τις σκιές θα τις γδάρω. Θα πεις τώρα, ρε Σόρα, πώς θα το κάνεις αυτό, να βγάλεις μια σκιά, αφού είναι σκιά? Έχω ειδική τεχνική, αυτά τα μαγικά τα κάνω εγώ. Θα γδάρω τις σκιές, θα τις γδάρω. Άρα ρε Νίκο, καταλαβαίνεις τι κάνεις. Εσύ και όλοι οι δημοσιογράφοι. Θα μου πεις τώρα, εντάξει, είμαι στο κανάλι, κάνω δημοσιογράφο. Στην εφημερίδα που είναι δικιά σου ή τουλάχιστον ό,τι έχετε μέσα δικά σας τα οποία, ας είναι χρεωμένα, ρε Νίκο. Θες ένα πόλεμο, είσαι παιδί του πολέμου. Ωραία. Έρχεσαι σε ένα γραφείο δικό μου ή πας με έναν άνθρωπο επιτελικό. Συμπληρώνεις τα εξώδικα σου. Ξεχρεώνεις, Νίκο, με δικά σου λεφτά. Εμείς δεν θα σου πούμε όχι. Όχι γιατί σε αγαπάμε να σε ξεχρεώσουμε. Δεν θέλουμε να σε ξεχρεώσουμε. Να σε στείλουμε στο διάλογο θέλουμε. Αλλά θα το κάνουμε για να τρυπήσουμε, άμα το θέλεις, το κτίνος. Όχι βέβαια, θέλω να ξεχρεώσω τον Νίκο Χατζηνικολάου τώρα 28 εκατομμύρια 29. Δεν είναι. Χαζός. Αλλά θα το κάνουμε. Ξέρεις γιατί? Για να τρυπήσω το καθεστώς. Για να δείξω ότι όλα γίνονται. Και ότι αυτά τα μαγικά που δεν είναι μαγικά είναι πραγματικότητα. Τα κάνουμε εμείς και τα κάνει η αλήθεια, τα κάνει το δίκαιο. Με την τεράστια δύναμη και δυναμική. Δεν θα τα αποφύγεις ποτέ. Δεν θα σου πούνε ποτέ μην πειρώνεις. Θα κάθεσαι εκεί, θα χρωστάς πάντα, θα λες ό,τι λένε αυτοί, ό,τι θέλουν αυτοί. Και κάποια στιγμή θα σας πηδήξουν όλους μαζί αυτοί. Κινδυνεύετε από αυτούς και όχι από μένα. Εγώ τουλάχιστον έχω και μεγαλοπρέπεια στο αξιακό μου, που μπορεί να την επικαλεστείς κάποια στιγμή και να τη λάβω υπόψη μου. Και θα δω πώς θα την αντιστρέψω ή πώς θα τη χρησιμοποιήσω τη μεγαλοπρέπειά μου. Από αυτούς όμως που είσαι αυτή τη στιγμή μαζί τους και διαλύουν τα πάντα, θα σε λιώσουν αυτοί, Νίκο. Δεν έχουν, αυτοί έχουν μάθει, για αυτούς είσαι αναλώσιμος. Ένα σκουπίδι είσαι που αν δεν ήσουν εσύ θα ήταν ο Χατζηπέτρος, ο Χατζηνίκος, ο Χατζηβαγγέλης, ο Χατζημίχος, ο Χατζη, γι' αυτό πάμε με τα Χατζη. Προλαβαίνεις, Νίκο, να τους λιώσω. Εγώ να τους τρυπήσω. Δηλαδή
Δηλαδή, θα τους τρυπήσω με την αλήθεια. Θα το ρίξω το κτίνος όπως και να έχει. Με ή χωρίς. Αν έρθεις όμως από εδώ, γλιτώνεις. Από αυτούς δεν γλιτώνει κανένας σας. Αυτοί θα σας διώσουν. Αυτοί δεν έχουν τίποτα. Αυτοί σας έχουν βάλει, σας έχουν δημιουργήσει προδότες, ψεύτες, πόρνες. Δεν σε έκανα αγορία. Και κανένα δημοσιογράφο δεν έκανα. Με σεβασμό και με τιμή σε είχα πάντα να μας πεις τα νέα, να σε ακούσουμε και ένα κοινό που έχεις δεν είναι δικό σου. Το κοινό έκανε εσένα, δεν έκανες εσύ το κοινό. Τώρα λοιπόν αυτό το κοινό έχει πάει απέναντί σου και πας απέναντι σε όλη την αλήθεια και στην πραγματικότητα. Αυτό το άδικο το βλέπουν όλοι. Όχι μόνο για σένα λίγο Χατζηνικολάου, αλλά και για όλους τους δημοσιογράφους. Το παράγεται γιατί αν δεν το κάνετε θα απολυθείτε. Ωραία, επειδή χρωστάς, μα πόσο θα αντέξεις? 6 μήνες, 1 χρόνο, 8 χρόνια. Πόσο θα αντέξεις? Θα σου βγάλουν κακουργήματα, θα σε λιώσουν, θα σε ξεφτυλίσουν. Και δεν μπορούν να κάνουν αυτό. Ακόμα και αυτοί που σε κρατάνε θα έχουν πρόβλημα. Γιατί υπάρχει ένα σύστημα που έχει δομηθεί έτσι ώστε δεν μπορεί να κρατηθεί για συνέχεια. Και επειδή θα περάσω εγώ ούτως ή άλλως και δεν έχω κάθοδο, έχω άνω, το λες εσύ, αλλά είναι αντίστροφο. Να διορθώνεις τις λέξεις και να είσαι προσεκτικός με μένα. Και απ' την άλλη δεν είναι φυγόδικος, γιατί δεν έγινε δίκαιο. Δικάσανε μόνοι τους, αποφασίσανε μόνοι τους, βάλανε 1 εκατομμύριο χρόνια. Νούμερα είναι. Κατάλαβες. Αν αυτό σας βολεύει να μιλάτε δικοδικό, δεν μου χαλάτε εμένα το Facebook. Δεν φαντάζεσαι τι παιδί είμαι εγώ. Ούτε το Facebook μου το χαλάς, ούτε τις λέξεις μπορείτε να τις διαχειριστείτε κατάλληλα για το savoir vivre των πολιτών, γιατί αυτό θα το γκρεμίσω. Ούτε όπως μιλάτε εξήγηνα κοκάλινα, δεν ξέρετε τι λέτε. Και σόν και καλά, δεν γνωρίζετε καμία λέξη. Έχετε ένα κύκλο λέξεων το οποίο το χρησιμοποιείτε πολύ συγκεκριμένα σόν και καλά, ότι κάτι λέτε. Δεν λέτε τίποτα. Αρχίστε να λέτε τις αλήθειες που έχουν αξία και ουσία. Αυτό είναι μια φιλική συμβουλή. Πριν το τέλος σας, γιατί η αρχή, το τέλος σας είναι η αρχή μου. Και δεν θα ήθελες ποτέ, εσύ και όλοι οι άλλοι. Και σας προειδοποιώ, όπως και να έχει. Μην ακούς τις φωνές εκείνες οι φωνές τις άκουγες πάντα, γι' αυτό πήγες στο διάλογο. Γιατί άμα είναι καλά τα πράγματα, δεν θα ακούσω και Ζενίκο, θα ήσουν πολύ πετυχημένος και θα ήσουν μια χαρά. Τελικά δεν γίνεται να σε φαβορεί σε όλα τα κανάλια. Να πάνε καλά οι δουλειές σου, να είσαι λεσάτα και κακό, και Ελλάδα μας γειτόνιες και κοιτάτε με ποιους είναι. Και τελικά να χρωστάς 28, 29, 35, 42, 72, 700 χάρες. Και τελικά να μην υπάρχει τίποτα. Για σκέψου το λοιπόν. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Πώς το κάνεις και τι κάνεις. Η ευκαιρία σου είναι εδώ. Ακόμα και για αυτό το δημοσίευμα δεν είναι τόσο κακό. Απλά εστιάζω όπως πρέπει να βγαίνει. Θα με βγάλετε όπως πρέπει. Όποιος έχει βγάλει όπως έχει βγάλει κάθε λέξη με ενοχλεί χειρότερα από το να βγάλεις ό,τι να είναι. Δεν έχω κάθοδο, έχω άνοδο. Ως δωριές που είμαι. Ναι, οι δωρείς είχαν άνοδο. Δεν είχαν κάθοδο. Αλλιώς θα πέφτανε στη θάλασσα. Μην ακούτε τις αηδίες που σας έχουν μάθει. Θα σας μάθω τις καινούριες, τις πραγματικές και θα σας αποδείξω. Και φυγόδικος διόρθωσε, δεν έγινε δίκη. Ζητήσανε αναβολή, δεν έγινε, δεν δώσανε διακοπή και δικάσανε το σώρα ως κακούργημα, ούτε σε φόνο, ούτε σε δολοφονία. Δεν γίνονται αυτά, αλλά γίνονται. Όλα γίνονται. Και επειδή γίνονται σε μένα, θα γίνουν και σε εσάς. Ό,τι βλέπετε εδώ, θα γίνουν και σε εσάς. Με κανένα σεβασμό. Το μόνο σεβασμό που μπορεί να έχεις, μόνο από εμάς. Το κοινό σου, τους Έλληνες πολίτες και από εμάς. Από εμάς θα έχετε οποιοδήποτε σεβασμό, εφόσον σεβαστείτε ό,τι, την αλήθεια και ό,τι ακριβώς κάνουμε. Το οποίο αυτό που κάνουμε είναι και για σένα. Έχεις και εσύ δικαιώματα ως Έλληνας πολίτης. Έλα να τα πάρεις, έλα να τα εισπράξεις, έλα να τα στηρίξεις. Αυτό ήθελα να πω. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς και να προσέχετε οι δημοσιογράφοι. Να προσέχετε, έρχονται περίεργες ώρες. Έρχονται περίεργες ώρες. Λοιπόν, το μήνυμα του Αρτέμιου στον Νικολάκη. Λοιπόν, θα δούμε τώρα μια τελευταία δήλωση του Νικολάκη εδώ πέρα. Είχε πάει στη Θεσσαλονίκη τώρα την παραλάσσανε για να δούμε τι λέει Είναι μια πόλη ανοιχτής καρδιάς, όπως λέω εγώ. Ο κόσμος είναι με ανοιχτή καρδιά πάντα και υποδέχεται τον επισκέπτη με θέρμη και με χαμόγελο. Επίσης είναι μια πόλη που είναι διαρκώς σαν να γιορτάζει όταν ο καιρός είναι όμορφος. Είναι εξωστρεφής πόλη. Μου έκανε εντύπωση το πόσο καλά μέτρα ασφαλείας είχε στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο εκεί το Σαββατοκύριακο και εν ώψη της 25ης Μαρτίου. Υπήρχε πραγματικά εξαιρετική ασφάλεια στο κέντρο της πόλης,
Αν εξαιρέσω μόνο ένα περιστατικό, ότι κάθε απόγευμα τρέλαινε όλη την πλατεία Αριστοτέλους ένα αυτοκίνητο που ανήκε στο κόμμα του Σόρα, που είναι έγκλειστο στις φυλακές Ελλήνων Συνέλευσης. Είχε λοιπόν ένα αυτοκίνητο με ντουντούκες από πάνω που παίζανε τον εθνικό ύμνο, σαν να είναι ύμνος του κόμματος του Σόρα το παίζανε, και το Μακεδονία ξακουστεί. Επί ώρες ξεκινούσαν από τις 5-6 το απόγευμα και τελειώναν στις 11-12 το βράδυ, φωνάζοντας συνθήματα. Το δε αυτοκίνητο ήταν σταματημένο δεύτερη ή τρίτη σειρά με stop lights στη Τσιμισκή, παρεμποδίζοντας και την κυκλοφορία. Αναρωτιέμαι αν η χρήση μεγαφώνων υπόκειται σε κάποιους περιορισμούς με βάση τον νόμο. Είναι δυνατόν να παίζει επί 6-7 ώρες, να τρελαίνει όλη την πλατεία Αριστοτέλου, το πιο τουριστικό σημείο της Θεσσαλονίκης, με συνθήματα για το Σόρα, και να έχει κλείσει την Τσιμισκή με stop lights και να μην ασχολείται κανείς? Ελπίζω να με ακούν στην αστυνομική διεύθυνση Θεσσαλονίκης και να δώσουν την απάντηση που πρέπει. Σ' ακούνα, Νικολάκη, σ' ακούνα. Θεσσαλονίκη σ' ακούνα και ο Μπουτάρης ακούω σίγουρα. Λοιπόν, είδαμε το μεγάλο δημοσιογράφο, τον Νικολάκη, Κάζη Νικολάου. Είδαμε τα στοιχεία, τις αποδείξεις, είδαμε τα βίντεο. Κάναμε αυτή την εκπομπή για να δούμε κάτι μικρά ανθρωπάκια που με εισαγωγικά μεγάλα ΜΜΕ τους κάνουν δημοσιογράφους μεγάλους. Τα πιονάκια δηλαδή των εκάστοτε τραπεζιτών, γιατί ουσιαστικά είναι όλα χρεοκοπημένα τα ΜΜΕ. Λοιπόν, το συμπέρασμα είναι ότι, εντάξει, για τον Νικολάκη θέλω να πω ότι αυτό που είπε ο Αρτέμις στο μήνυμά του ή θα ξεφτυλιστεί από εμάς, δηλαδή με τα στοιχεία και τις αλήθειες που αποκαλύπτουμε, ή θα ξεφτυλιστεί από αυτούς που τον ελέγχουν αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι ήταν για σήμερα. Το συμπέρασμα είναι για όλους τους πολίτες, τους τηλεθεατές, να μάθουν όλη την αλήθεια. Εμείς, επειδή δεν μπορούμε να εισβάλλουμε στα αυτά τα ΜΜΕ, δεν μας ανέχονται, δεν μας δέχονται, κάνουμε αυτές τις εκπομπές για να μάθει ο κάθε πολίτης, απανταχού της γείας, την πραγματική αλήθεια, τη μοναδική αλήθεια, και ειδικά αυτό το επτασπράγιστο μυστικό, το μυστικό των μυστικών και τα παγκόσμια ταμεία, ότι εμείς έχουμε τεράστιο κληρονομικό πλούτο από τη συνθήκη του Bretton Woods που είδαμε πριν. Στο τελευταίο ισολογισμό του 2007 το ποσό είναι 115,53 δολάρια. Από το 2007 μιλάμε τώρα, δεν έχουμε βάζουμε τους στόχους κτλ. Έχουμε τεράστια αποθεματικά, το πούμε έτσι. Όχι μόνο εμείς, όλες οι χώρες, όλα τα κράτη στον πλανήτη. Και είναι τεράστια ευκαιρία τώρα με τις εκλογές που έρχονται να αντιληφθούν οι άνθρωποι, να μπουν στη διαδικασία να επισκεφθούν τα γραφεία της Ελλήνων Συνέλευσης, να δουν και ίδια τα στοιχεία, τα fake, όλα τις αποδείξεις, τα αληθινά στοιχεία, για να συμπερώνουν και αυτοί, δηλαδή, καλύτερα και αποτελεσματικότερα. Λοιπόν, θα συνεχίζουμε τις εκπομπές κάθε εβδομάδα τουλάχιστον, να βγάζουμε μια εκπομπή με τα αληθινά στοιχεία. Το γραφείο εδώ της Λαμπρινής. Λοιπόν, αυτό είναι για σήμερα. Η γνώση είναι δύναμη. Αγωνιστικούς συσχετισμούς απανταχού. Δύναμη φως.